Καλησπέρα παιδιά, Νοέμβριος του 2020 και η Sony κυκλοφορεί και επίσημα το PlayStation 5. Μία κονσόλα όμως που δεν θα τη βρείτε πουθενά, γιατί ήδη όλες οι κονσόλες που έχουν κυκλοφορήσει έχουν εξαντληθεί λόγω των προπαραγγελιών που γίνανε το φθινόπωρο. Ας τα δούμε όμως όλα λίγο πώς ήρθαμε στο 2020. Το 1994 η Sony κυκλοφόρησε το PlayStation 1, την πρώτη της κονσόλα. Εν συνεχεία το 2000 κυκλοφορεί το PlayStation 2. Η νέα κονσόλα θα φέρει το εξής συναρπαστικό στοιχείο, θα είναι συμβατή με τους τίτλους παιχνιδιών του PlayStation 1 και τα χειριστήρια και αντίστοιχα περιφερειακά που κυκλοφορούσαν εκείνη την εποχή του PlayStation 1, δίνοντας τη συμβατότητά του στο PlayStation 2, το υπονομαζόμενο και ως Backward Compatibility. Το 2006 θα έρθει η Sony με το PlayStation 3, το οποίο θα έχει στα πρώτα της μοντέλα τη δυνατότητα των Backward Compatibility τίτλων και αντίστοιχα περιφερειακών με αντίστοιχα αξεσουάρ που τα προσομοιώνεις για να τρέξουν στη νέα κονσόλα. Στη συνέχεια όμως το κόστος της θα βγάλει ένα οικονομικότερο μοντέλο, όπου πλέον δεν θα υπάρχει αυτή η συμβατότητα με τα προηγούμενα περιφερειακά και παιχνίδια. Το 2013 η Sony φέρνει το PlayStation 4. Το 2016 η Sony θα φέρει το PlayStation VR και θα προσομοιώσει το μέσο παίχτη στον κόσμο της εικονικής πραγματικότητας. Εδώ πέρα θα δούμε πάλι το Backward Compatibility της Sony να έρχεται με τα χειριστήρια του PlayStation Move. Πλέον τα χειριστήρια του PlayStation Move είναι άκρως συμβατά με τη νέα τεχνολογία. Όπου φτάνουμε στο 2020 και το PlayStation 5. Η Sony έχει ανακοινώσει ότι η μεγαλύτερη μερίδα τίτλων που κυκλοφόρησαν για το PlayStation 4 θα είναι συμβατή με το PlayStation 5. Ακόμα δίνει τη δυνατότητα στον παίχτη να συνδέσει τα περιφερειακά του PlayStation 4 με τα αντίστοιχα του PlayStation 5. Η Sony λοιπόν δίνει τη δυνατότητα σε όλους τους κατόχους του PlayStation 4 να συνδέσουν το PlayStation VR στο PlayStation 5. Ο τρόπος που θα το κάνεις αυτό είναι μέσω ενός αξεσουάρ, το οποίο η Sony δίνει εντελώς δωρεάν σε όλους τους χρήστες του PlayStation 4 VR. Η διαδικασία είναι πολύ εύκολη. Μπαίνεις στο αντίστοιχο link της Sony, το οποίο θα βρείτε και κάτω από τα σχόλια του βίντεο. Αν είστε κάτοχος του PlayStation VR, μπείτε στο Camera Adapter Support by PlayStation. Στη σελίδα αυτή θα πρέπει να δηλώσετε το barcode του PlayStation VR. Εντός λίγων ημερών η Sony θα σας στείλει αυτό το φάκελο, ο οποίος περιλαμβάνει μέσα ένα manual με οδηγίες για το PlayStation Camera Adapter και αυτό εδώ το ανταπτοράκι. Το συγκεκριμένο ανταπτοράκι το συνδέεις στο νέο σου PlayStation και παίζεις με το VR. Εγώ για την ώρα θα έχω αυτό το ανταπτοράκι να βλέπω. Είναι το πρώτο μου αξεσουάρ από το PlayStation 5, το οποίο δεν έχω. Πότε θα μου φέρουν εμένα PlayStation?